Ένα νέο phishing kit με το όνομα Starkiller προκαλεί έντονη ανησυχία στην κοινότητα της κυβερνοασφάλειας. Οι αναλυτές προειδοποιούν ότι η πλατφόρμα Starkiller μπορεί να κλέβει credentials και να παρακάμπτει ακόμη και τις δικλείδες ασφαλείας της πολυπαραγοντικής επαλήθευσης. Το Starkiller αναλύθηκε από τους ερευνητές της Abnormal Security, πωλείται στο Dark Web ως προϊόν τύπου Software as a Service, με μηνιαίες συνδρομές, συχνές ενημερώσεις, ακόμη και υποστήριξη πελατών. Με άλλα λόγια, οι κυβερνοεγκληματίες αποκτούν πρόσβαση σε ένα πακέτο υπηρεσιών που λειτουργεί όπως μια κανονική εμπορική πλατφόρμα, μειώνοντας δραστικά τις τεχνικές γνώσεις που απαιτούνται για να εξαπολυθούν επιθέσεις μεγάλης κλίμακας. Οι ερευνητές διευκρίνησαν επίσης ότι παρότι το όνομα Starkiller συμπίπτει με ένα νόμιμο εργαλείο Red Team της BC Security, οι δύο πλατφόρμες δεν έχουν καμία απολύτως σχέση. Τα περισσότερα παραδοσιακά phishing kits βασίζονται σε στατικές HTML, απομιμήσεις σελίδων σύνδεσης. Αυτές οι σελίδες συχνά γίνονται εύκολα αντιληπτές ή μπλοκάρονται από φίλτρα ασφαλείας, καθώς τα templates μπορούν να αναγνωριστούν. Το Starkiller όμως λειτουργεί με εντελώς διαφορετική λογική. Αντί να αντιγράφει μια σελίδα login, χρησιμοποιεί έναν proxy μηχανισμό που προβάλλει την πραγματική σελίδα σύνδεσης μέσω της υποδομής του εισβολέα. Έτσι, το θύμα βλέπει γνήσιο περιεχόμενο απευθείας από την υπηρεσία που εμπιστεύεται, ενώ τα δεδομένα που εισάγει περνούν πρώτα από τα χέρια του δράστη. Ο proxy του Starkiller εκκινεί μέσα σε headless έκδοση του Chrome, κάνοντας την εμπειρία του χρήστη να φαίνεται απολύτως φυσιολογική. Αυτό δυσκολεύει σημαντικά και τους προμηθευτές λύσεων ασφαλείας, καθώς δεν υπάρχουν στατικά αρχεία για να εντοπιστούν ή να μπλοκαριστούν μέσω signatures. Το Starkiller δίνει στους επιτιθέμενους τη δυνατότητα να μιμούνται σχεδόν κάθε μεγάλη online πλατφόρμα. Google, Microsoft, Facebook, Apple, Amazon, Netflix, PayPal, τραπεζικές υπηρεσίες και πολλές ακόμη. Το εργαλείο δημιουργεί παραπλανητικές διευθύνσεις URL που μοιάζουν οπτικά με τα νόμιμα domains, αλλά στην πραγματικότητα δρομολογούν την επισκεψιμότητα μέσα από σερβερς των εισβολέων. Ένα ακόμη στοιχείο που κάνει το Starkiller εξαιρετικά επικίνδυνο είναι η δυνατότητα live παρακολούθησης session. Οι δράστες μπορούν να βλέπουν σε πραγματικό χρόνο πώς αλληλεπιδρά το θύμα με τη σελίδα, ενώ ταυτόχρονα ενεργοποιείται keylogger που καταγράφει κάθε πληκτρολόγηση. Η παράκαμψη του ελέγχου ταυτότητας πολλαπλών παραγόντων επιτυγχάνεται επειδή ο χρήστης συνδέεται στον πραγματικό ιστότοπο μέσω proxy. Οι κωδικοί μιας χρήσης ή τα authentication tokens που εισάγονται προωθούνται άμεσα στην νόμιμη υπηρεσία, δίνοντας στους εισβολείς πρόσβαση στον λογαριασμό σε πραγματικό χρόνο.